ακριβώς. Γνωρίζεις σε ποια γενιά ανήκεις? Αισθάνεσαι ότι δεν σε καταλαβαίνει κανείς και νιώθεις μόνος? Μπορείς να μιλήσεις ελεύθερα για όλα αυτά που σε προβληματίζουν? Πώς θα ήταν να έχεις ένα βήμα από όπου θα μπορείς να εκφραστείς δίχως κριτική? Από τους προβληματισμούς αυτούς που συναντούμε καθημερινά, γεννήθηκε στις τάξεις μας η ιδέα του podcast. Ενός podcast από τα παιδιά της Generation Z που είναι γεννημένα από το 1995 ως το 2012, τόσο για τα παιδιά της γενιάς τους, όσο και για τα παιδιά της επόμενης γενιάς, της Generation Alpha. 4 γυναίκες εκπαιδευτικοί, ανήσυχα πνεύματα, συντονισμένες στη ροή της δημιουργίας, δίνουμε βήμα στους έφηβους μαθητές των σχολείων μας. Που καθώς εκφράζονται ελεύθερα στα αγγλικά, συνειδητοποιούν πως δεν είναι μόνοι τους. Είμαστε η Σοφία Ταϊγανίδου από το Life Lab Διάδραση στα Γιαννητά, Η Φένια Κουβαρά από το Planet English School στη Θεσσαλονίκη, Η Δήμητρα Πόνη από το Smart App στο Λαγκαδάμ Και η Ξένια Μαγλουσίδου από το Μαγλουσίδη School στο Κιλκής. Πάμε να ακούσουμε τα παιδιά. μέσα από τη δική τους φωνή τα δικά τους μάτια Και τα δικά τους συναισθήματα. Καθώς συνδέονται και μοιράζονται τις ιδέες τους.